την τελευταία 20ετία τα ίδια και τα ίδια έλεγες. Ο Γιώργος. Θα τα πάρω τα γιαούρτια. Μου φέρανε 2 γιαούρτια, θα τα πάρω σπίτι. Ευχαριστώ πολύ και την πίτσα. Ευχαριστώ πολύ. Και αντίθεση με ό,τι γίνεται στους άλλους αυτούς. Και είναι δοδόνι. Δοδόνι ωραίο. Άλλοι τα τρώνε στη μούρη, εγώ θα τα πάω να τα φάω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Άλλος τα έπαιρνε για το σπίτι, εγώ φοβήθηκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέτοιες προσφορές θα επαναλαμβάνονται. Και κανένα κομμάτι κρέας. Δεν το κατάλαβα Γιώργο. Όχι, εγώ νόμιζα ότι είναι αλήθεια. Ευχαριστώ πολύ. Και πίτσα και γιαούρτι απόψε. Την επόμενη φορά κάνα κομμάτι ξερέας. Να βγάλουμε το αρνί του Πάσχα. Και αυγά. Κόκκινα θέλουμε. Ας είναι και ό,τι αυγά κι αν είναι. Έλα. Just you.